Εμπρός. Όλοι. Καλησπέρα. Και σας ευχαριστούμε που είστε μαζί μας στην ενδιαφέρουσα. Ελπίζω, Συνεδρία Αξιολόγησης Τεχνολογιών Υγείας. Ας παρουσιάσω πρώτα τους ομιλητές μας, σήμερα. Ο Ντάνιελ είναι στρατηγικό σύμβουλο στον τομέα της υγείας και αξιόπιστο συνεργάτη στο σταυροδρόμι της πολιτικής, της επικοινωνίας και της ηγεσίας στον τομέα της υγείας. Έχει διατελέσει σε ανώτερες θέσεις στις εταιρείες AstraZeneca και CSA. Viper, Bristol Skip και Novartis, εργαζόμενο σε τοπικό, περιφερειακό και παγκόσμιο επίπεδο. Η εμπειρογνωμοσύνη του καλύπτει την ελβετική πολιτική υγείας, την πρόσβαση στην αγορά και την εμπορική στρατηγική, υπεράσπιση των ασθενών και επικοινωνία στον τομέα των βιοεπιστημών. Εκπαιδευμένος δικηγόρος με διδακτορικό και μεταπτυχιακό στη νομική της υγείας και τη βιοειθική, ίδρυσε την Advisory Environment για να προσφέρει σαφήνεια, ρεαλιστική εκτέλεση και αξιόπιστη καθοδήγηση στο περίπλοκο περιβάλλον της υγειονομικής περίθαλψης και της πολιτικής. Ο Σβετασλόβ είναι κλινικός φαρμακοποιός και αναπληρωτής καθηγητής φαρμακευτικής ρύθμισης και φαρμακευτικής πρακτικής στο Ιατρικό Πανεπιστήμιο, Πλέβεν, Βουλγαρία. Η έρευνά του επικεντρώνεται στη φαρμακευτική ρύθμιση. Την ασφάλεια των φαρμάκων, τη φαρμακοεπιδημιολογία και τη φαρμακοοικονομία, καθώς και στις κλινικές δοκιμές, με ιδιαίτερο ενδιαφέρον για τη βελτίωση της λήψης αποφάσεων βάσει τεκμηρίων και της πρόσβασης των ασθενών στις θεραπείες. Συμμετέχει ενεργά σε ερευνητικά προγράμματα που διερευνούν την εθνική χρήση φαρμάκων. Ένωση. Ο αναπληρωτής καθηγητής στο ΟΥΙΒ έχει επίσης παράσχει συμβουλευτικές υπηρεσίες σε διάφορους ρυθμιστικούς και μη κυβερνητικούς φορείς και έχει επίσης συμπροεδρεύσει της Βουλγαρικής Επιτροπής Δεοντολογίας για τις κλινικές δοκιμές. Είναι μέλος αρκετών διεθνών επιστημονικών οργανισμών, συμπεριλαμβανομένης της Ευρωπαϊκής Εταιρείας Κλινικής Φαρμακευτικής. Διεθνής Εταιρεία Φαρμακοεπαγρύπνησης και Διεθνής Εταιρεία Φαρμακοεπιδημιολογίας. Ο Γκέργλι Γκέργλι έχει πάνω από 17 χρόνια εμπειρία στο τραπεζικό τομέα ως δικηγόρος. Ο Γκέργαλ δραστηριοποιείται στην κοινότητα της πνευμονικής υπέρτασης από το 2010. Μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της PH4 Europe από το 2012 έως το 2015. Από το 2015 έως το 2023, Διευθυντής Έργου με κύρια αντικείμενο το έργο προάσπισης των δικαιωμάτων των ασθενών. Συμμετέχει εδώ και χρόνια σε συνεργασίες κλινικής έρευνας. Ο Φέρος είναι εκπρόσωπος ασθενών και ήταν ένας από τους δύο εκπροσώπους ασθενών που συμμετείχαν ποτέ στην ομάδα εργασίας της ΙΟΡΕΣ, κατευθυντήριες οδηγίες της ESC για την πνευμονική υπέρταση. Πρόσφατα διαδραματίζει ενεργό ρόλο στον τομέα των σπάνιων αναπνευστικών παθήσεων. Ιατρική Συντονιστική Επιτροπή. Μέλος του Year End LAN. Μέλος του Euro. Αυτό το 2030. Από το 2023. Ο Γκέργλι εργάζεται ως υπεύθυνος έργου στο Year End LAN και ως σύμβουλος πολιτικής στο UPF. Ο Στεφόνου, ο συναδελφός μου από το Διοικητικό Συμβούλιο. Ο Στεφόνου είναι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της UPF εδώ και 6 χρόνια στην Ιταλία. Ηγήθηκε της οργάνωσης ασθενών που εστιάζει στη μεταμόσχευση πνευμόνων και στις σπάνιες πνευμονικές παθήσεις. Το 2012, μετά από μεταμόσχευση πνεύμονα λόγω κυστικής σύνοσης, άρχισε να ασχολείται ενεργά με την υπεράσπιση των ασθενών, αναγνωρίζοντας την επίγουσα ανάγκη για υποστήριξη εντός της κοινότητας της IPF. Λοιπόν, Ντάνιελ, έχεις το λόγο. Για σας, όλοι. Αξιολόγηση της τεχνολογίας υγείας. Επιτρέψτε μου να σηκωθώ λίγο, γιατί θέλουμε να το κάνουμε λίγο πιο ενδιαφέρον. Ποιος από εσάς αισθάνεται πολύ άνετα με αυτό? 3 γράμματα. Ποιος από εσάς γνωρίζει αισθάνεται πολύ άνετα? Τι είναι αυτό? Εντάξει.
Θέλει κανείς από εσάς να έρθει μπροστά και να με αντικαταστήσει? Εντάξει, πολύ καλά. Θα κάνω μια προσπάθεια και εσείς διορθώστε με. Υπάρχουν 100 τρόποι να περιγράψουμε ένα. Οπότε θα κάνω μικρόν με τόνο, τι καλύτερο μπορώ, και εγώ που κατάγομαι από την Ελβετία. Στην πραγματικότητα, πάντα συγκρίνω το HTA με ένα ελβετικό σουγιά. Είναι σαν να έχει διαφορετικά εργαλεία και τα φέρνει όλα μαζί και αυτό είναι. Απλά ω αρχή. Αλλά είναι πολύ σημαντικό ότι υπάρχουν πολλοί υπάρχοντε ορισμοί. Τι είναι το HTA, και όταν το κοιτά περισσότερο από μια ακαδημαϊκή προσέγγιση, στην πραγματικότητα σε πολλέ περιπτώσει, οι άνθρωποι μιλάνε για ένα HTA ότι κάτι είναι HTA, αλλά στην πραγματικότητα δεν είναι. Έτσι, ήθελα απλώ να το επισημάνω αυτό από την αρχή. Αλλά αυτό που είναι σημαντικό είναι ότι, σε γενικέ γραμμέ, η αξιολόγηση τη τεχνολογία υγεία, HTA, είναι ένα εργαλείο για την αξιολόγηση νέων ιατρικών τεχνολογιών. Και δεν έχει σημασία αν πρόκειται για ιατρική συσκευή ή, ξέρετε, για φάρμακο. Και βασικά να δώσει μια σύσταση σε έναν υπεύθυνο λήψη αποφάσεων για το αν αυτή η τεχνολογία πρέπει να καταστεί προσβάσιμη στου ασθενεί ή όχι, και να πληρωθεί μέσω τη ασφάλιση υγεία ή, για παράδειγμα, του NHS. Και όταν το εξετάζετε περισσότερο από ακαδημαϊκή άποψη, συνήθω λέτε ότι υπάρχουν 4 στοιχεία που είναι σχετικά με την ταξινόμηση ω HTA. Το πρώτο είναι ότι πρέπει να υπάρχουν πολύ σαφεί και προκαθορισμένε ερωτήσει, επιστημονικά ερωτήματα στα οποία θέλει να απαντήσει, και θα αναφερθώ λεπτομερώς στο κομμάτι του PICOSE, σε ένα λεπτό περίπου. Το δεύτερο είναι ότι η HTA είναι συνήθως διεπιστημονική, οπότε χρησιμοποιείτε διαφορετικές επιστημονικές ειδικότητες για να απαντήσετε σε αυτό το ερώτημα. Είναι επίσης και είναι σημαντικό να συλλέγεις, να αξιολογείς και να εκτιμάς τα υπάρχοντα δεδομένα. Αυτό που δεν κάνετε είναι να δημιουργείτε νέα δεδομένα. Συνήθως. Και το τρίτο στοιχείο είναι, και αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό, μια HTA πρέπει να είναι διαφανής. Πρέπει να είναι. Και πρέπει να είναι πολύ ανεξάρτητη. Και όλες οι διαδικασίες πρέπει να είναι έτσι. Αν δεν είναι έτσι, μειώνεται την αξιοπιστία αυτής της έκθεσης, αυτής της επιστημονικής σύστασης. Και το τελευταίο σημείο είναι στην πραγματικότητα ότι δίνεται αυτή την επιστημονική σύσταση που τελικά θα οδηγήσει σε μια απόφαση. Και το έχω ήδη επισημάνει αυτό, όπως το τι δεν είναι η HTA. Απλώς το επισημαίνω. Η HTA δεν είναι. Πρωτογενής έρευνα. Δεν είναι. Λοιπόν, σαν τη διεξαγωγή μιας κλινικής δοκιμής. Εξετάζει όλες τις κλινικές δοκιμές που υπάρχουν. Και επίση δεν είναι μια συστηματική ανασκόπηση τη βιβλιογραφία ή μια μεταανάλυση. Μια μεταανάλυση. Αυτό αποτελεί μέρο ή μπορεί να αποτελέσει μέρο μια HTA, αλλά από μόνο του. Δεν είναι HTA. Και το ίδιο ισχύει για την υγεία. Οικονομικέ αξιολογήσει. Αυτό λοιπόν είναι απλώ από θεωρητική άποψη. Τώρα σα παραδίδω το λόγο. Με αγάπη. Σε ευχαριστώ για αυτή την ωραία εισαγωγή. Έχουμε ήδη ορίσει την HTA ω μια δομημένη, βασισμένη σε αποδεικτικά στοιχεία. Διαδικασία λήψη αποφάσεων. Αλλά για να δούμε τον αντίκτυπο τη συμφωνία, πρέπει να αξιολογήσουμε τι επιπτώσει τη συμφωνία στην πραγματική πρακτική. Και, λοιπόν, στην πραγματικότητα η HTA διαδραματίζει έναν ρόλο. Γενικά, υπόθεση είναι ότι η HTA είναι η προκαταρκτική, το αρχικό στάδιο τη απόφαση για την εφαρμογή. Αλλά στην πραγματικότητα η σωστή απάντηση εδώ είναι ότι η HTA εφαρμόζεται σε κάθε βήμα τη διαδικασία ζωή ενό φαρμάκου. Τι εννοώ? Όλα ξεκινούν με τον πρώιμο διάλογο. Εννοώ το στάδιο τη έρευνα και ανάπτυξη. Αυτό είναι το σωστό μέρο, η σωστή στιγμή, το στάδιο. Όταν και οι δύο ενδιαφερόμενοι, οι εταιρείε και οι ρυθμιστικέ αρχέ, πρέπει να αρχίσουν να εξετάζουν ποια στοιχεία, τι είδου πληροφορίε θα χρειαστούν σε ένα επόμενο επίπεδο. Στη συνέχεια έρχονται οι κλινικέ δοκιμέ και, τέλο, η έγκριση. Συνήθω εκδίδεται σε κεντρικό επίπεδο. Εκδίδεται από τον αίμα ή την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Αυτό είναι το στάδιο που απαντάμε στο πιο σημαντικό ερώτημα. Είναι το φάρμακο ασφαλέ και αποτελεσματικό? Όμω, η πρόσβαση δεν ισοδυναμεί με έγκριση. Χρειαζόμαστε περισσότερα δεδομένα για να αποφασίσουμε αν πρέπει να πληρώσουμε ή όχι για το φάρμακο. Και αυτή είναι η κατάλληλη στιγμή, όταν εφαρμόζονται τα δεδομένα.
Επειδή στην HTA οι ειδικοί αξιολογούν αν έχουμε ένα νέο φάρμακο, το οποίο λειτουργεί καλύτερα από αυτό που έχουμε ήδη, τις άλλες θεραπείες που έχουμε ήδη, και με βάση αυτό, μπορούμε να συμπεράνουμε αν αξίζει να πληρώσουμε για το νέο φάρμακο ή όχι. Στη συνέχεια έρχεται η αποζημίωση. Αυτή είναι ίσως η πιο κρίσιμη στιγμή για τους ασθενείς όσον αφορά την πρόσβαση, επειδή το αποτέλεσμα της απόφασης RAM είναι ότι έχουμε πρόσβαση. Και αυτή η πρόσβαση καλύπτεται, καθυστερεί ή περιορίζεται. Και μετά έρχεται η άλλη φάση μετά την έγκριση, η ιστορία τελειώνει με την κλινική πρακτική. Συνεχίζουμε να συλλέγουμε δεδομένα σχετικά με την αναλογία κόστους-οφέλους των φαρμάκων. Και μια πολύ σημαντική παρατήρηση εδώ: το μικρό γράφημα στα δεξιά σε ορισμένες χώρες, πρέπει να πω ότι η πρόσβαση δεν ισούται με την έγκριση, αλλά ούτε η HTA ισούται με την πρόσβαση. Αυτό που εννοώ είναι ότι στη Βουλγαρία έχουμε μια κατάσταση στην οποία το φάρμακο έχει ήδη εγκριθεί. Έχει περάσει από μια διαδικασία HTA. Η αξιολόγηση είναι θετική, αλλά εξακολουθούμε να μην έχουμε αποζημίωση. Πρέπει να ακολουθήσετε μια άλλη ανεξάρτητη διαδικασία για την αποζημίωση, και το αποτέλεσμα δεν έχει επιβεβαιωθεί, και μπορεί να διαρκέσει έως και 2 χρόνια. Σε ορισμένες περιπτώσεις. Επόμενη διαφάνεια, παρακαλώ. Και όπως είπα ήδη, μια κεντρική έγκριση δεν ισοδυναμεί με άμεση πρόσβαση, και θα εξηγήσω γιατί. Μπορείτε να δείτε στην κορυφή την έγκριση του αίμα. Μία επιστημονική απόφαση για όλες τις ευρωπαϊκές χώρες, αλλά αυτό δεν σημαίνει άμεση πρόσβαση σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες. Αυτό είναι το στάδιο που τελειώνει η ισότητα. Μετά από αυτό το στάδιο, όλες οι χώρες ακολουθούμε διαφορετικές διαδρομές, διαφορετικές διαδικασίες με διαφορετικούς ενδιαφερόμενους, με διαφορετικούς φορείς, διαφορετικά χρονικά πλαίσια, διαφορετικά συγκριτικά στοιχεία, κατά την αξιολόγηση των θεραπείων και ούτω καθεξής. Ποιο είναι το αποτέλεσμα? Έχουμε διαφορετικά χρονοδιαγράμματα πρόσβασης. Έχουμε διαφορετικά επίπεδα αποζημίωση σε διαφορετικές χώρες, πράγμα που σημαίνει, στη γλώσσα των ασθενών, άνηση διαθεσιμότητα και μερικές φορές ακόμη και περιορισμένη πρόσβαση. Έτσι, ο αντίκτυπος είναι ιδιαίτερα σημαντικός σε ασθένειες όπως η IPF, επειδή όλες αυτές οι καταστάσεις τροποποιούνται επιπλέον σε αυτούς τους ασθενείς. Και για να δούμε πιο βαθιά, ποιο είναι ο λόγο για αυτές τις διαφορετικές διαδρομές που χρειαζόμαστε, θα πρέπει να δούμε την ακριβή διαδικασία της HTA και θα δώσω το λόγο στους συναδέλφους μου για να την παρουσιάσουν περαιτέρω. Ευχαριστώ. Γιώρα Σλόβ. Πριν προχωρήσουμε σε περισσότερες λεπτομέρειες, θα ήθελα να κάνω μια γενική αναφορά. Και, ξέρετε, σε κάθε χώρα, όπως μόλις εξηγήσατε, η HD βιώνεται διαφορετικά. Αλλά αν το δούμε σε υψηλότερο επίπεδο, συνήθως την HD μπορείτε να την αναλύσετε σε συγκεκριμένα στάδια. Και αυτό που προσπαθήσαμε να δείξουμε εδώ είναι αυτό που μόλις είπατε, ότι επειδή μια HTA είναι θετική, δεν σημαίνει ότι θα έχετε πρόσβαση σε μια χώρα. Επειδή υπάρχει ο υπεύθυνος λήψης αποφάσεων που μπορεί να πει: δεν έχουμε τα χρήματα γι' αυτό, ή δεν μας ταιριάζει η τιμή. Έτσι, αυτό που κάνουμε πρώτα είναι να διακρίνουμε μεταξύ ενός υπεύθυνου λήψης αποφάσεων που παίρνει την απόφαση και του φορέα HTA, του επιστημονικού, ανεξάρτητου επιστημονικού φορέα που διεξάγει την HTA και αυτό που συνήθως συμβαίνει είναι είτε ένας κατασκευαστής, έρχεται και ξεκινά μια HTA με ένα νέο φάρμακο, για παράδειγμα, είτε ο υπεύθυνος λήψης αποφάσεων, η κυβέρνηση λέει: ας κάνουμε μια HTA για ένα συγκεκριμένο θέμα. Και εδώ συνήθως συνεργάζονται λίγο, όπως, εντάξει, αυτό είναι το ερώτημα. Έχει νόημα? Κάπα λάμδα πι. Και στη συνέχεια η εντολή μεταβιβάζεται στο φορέα HTA. Και αυτό είναι σημαντικό, διότι από εδώ και πέρα, αυτό είναι ένας ασφαλής χώρος, επειδή θέλετε επίσης αυτό να είναι ανεξάρτητο, πολύ επιστημονικό και διαφανές. Έτσι, εξετάζουν όλα τα διαθέσιμα στοιχεία. Τα εξετάζουν, τα αναλύουν με μια πολύ επιστημονική προσέγγιση. Στη συνέχεια, τα αξιολογούν, για παράδειγμα, με τη συμμετοχή εμπειρογνωμόνων που ερμηνεύουν τα δεδομένα και, με βάση αυτά, την προηγούμενη σύσταση του διαμορφωτή και την έκθεση HDI, η σύσταση παραδίδεται στη συνέχεια στον υπεύθυνο λήψης αποφάσεων, λέγοντας: από επιστημονική άποψη, αυτό το φάρμακο έχει πολύ νόημα. Και στη συνέχεια λαμβάνεται απόφαση για το αν η HTA θα αποζημιωθεί ή όχι. Μπορεί επίσης να σημαίνει, παρεμπιπτόντως, απλά να σημαίνει ότι ένα προϊόν αποσύρεται από την αγορά. Αυτό συμβαίνει, για παράδειγμα, στην Ελβετία, όπου άρχισαν να αποεπενδύουν, όπως είχαν αρχικά επενδύσει στην HD, κάτι που είναι λίγο περίεργο. Η Ελβετία είναι μία από τις λίγες χώρες που το κάνουν αυτό. Αλλά ναι, είναι ένα διαφορετικό θέμα. Θυμάστε αυτό που είπα, για το πώς νομίζω ότι είναι το HD. Θυμάστε αυτό το στρατιωτικό μαχαίρι. Αυτό είναι τώρα. Γιατί το επέλεξα αυτό, στο HD.
Ένα από τα βασικά στοιχεία είναι ότι είναι διεπιστημονικό. Εμπλέκονται διαφορετικές επιστημονικές ειδικότητες. Και βασικά υπάρχουν βασικές επιστημονικές ειδικότητες, όπως η ιατρική και η οικονομική αξιολόγηση. Συνήθως γίνονται. Συνέχεια. Και μετά έχεις άλλες επιστημονικές ειδικότητες που εμπλέκονται πιο σπάνια ή που μερικές φορές εμπλέκονται και άλλες όχι. Και αυτές μπορεί να είναι ηθικές, κοινωνικές ή νομικές πτυχές που λαμβάνονται υπόψη, για παράδειγμα, ένα μεγάλο λάθος που έγινε στην Ελβετία, συγγνώμη, όπως πάντα με μια μικρή χώρα, αλλά κάποτε ήθελαν να ξεκινήσουν μια HTA για μια τεχνολογία, για ένα φάρμακο που λίγο πριν, η πατέντα του είχε λήξει. Και τότε δεν έχει πολύ νόημα να γίνει μια HTA επειδή η τιμή ούτως ή άλλως θα πέσει πολύ. Και ξέρετε, η τεχνολογία είναι σαν να έχει οριμάσει. Και αυτά είναι πράγματα στα οποία μπορούν να βοηθήσουν άλλες επιστημονικές ειδικότητες ή ηθικά ζητήματα. Αυτό μπορεί να είναι πολύ σχετικό. Λοιπόν, απλά λέω ότι αυτό είναι που συμβαίνει συνήθως εδώ. Ότι αυτές οι ειδικότητες είναι πολύ σπάνιες, αλλά ληφθούν υπόψη, φυσικά μπορούν να κάνουν την HTA πολύ καλύτερη από την άποψη των συστάσεων. Πολύ καλά. Τώρα σας επιστρέφω το λόγο. Εγώ ασχολούμαι ειδικά με τον ιατρικό κλάδο. Αλλάζουμε σκηνικό. Εντάξει, σας έχω ήδη πει ότι έχουμε διαφορετικές διαδικασίες σε διαφορετικές χώρες. Αυτό σημαίνει ότι είτε Εντάξει, θα το διατυπώσω έτσι. Εξαρτάται από το που στην Ευρώπη ζείτε. Από αυτό εξαρτάται πόσο γρήγορα θα λάβετε τη θεραπεία και αν η θεραπεία θα πληρωθεί ή όχι. Έτσι, η βασική ιδέα είναι να τυποποιήσουμε όσο το δυνατόν περισσότερο αυτή τη διαδικασία. Και μία από τις προσεγγίσεις, τις μεθοδολογίες για την τυποποίηση αυτής της ιατρικής αξιολόγησης ως βασικού σημείου δεδομένων είναι να βρούμε το σωστό τρόπο διατύπωσης, να ορίσουμε τις ερωτήσεις που θέτουμε. Και εδώ έρχεται η στρατηγική PICO. Είναι ένα πολύ σημαντικό, αλλά στην πραγματικότητα απλό πλαίσιο που βοηθά τους ειδικούς να ορίσουν τις κλινικές ερωτήσεις, κατά την αξιολόγηση του κόστους-οφέλους της ιατρικής. Το P σημαίνει ασθενής ή ορίζει τον πληθυσμό. Δηλαδή, ποιοι ασθενείς ή ποιες ομάδες ασθενών μελετάμε. Στη συνέχεια έρχεται το I, που σημαίνει παρέμβαση, ποια είναι η θεραπεία, που διερευνούμε. Και τα αποτελέσματα αυτών των δηλώσεων θα αξιολογηθούν περαιτέρω. Στη συνέχεια έρχεται το seafood, συγκριτικό. Είναι πραγματικά σημαντικό, επειδή τα συγκριτικά στοιχεία διαφέρουν από χώρα σε χώρα. Οι ασθενείς δεν έχουν ίση πρόσβαση στα διαφορετικά φάρμακα, τα οποία στην πραγματικότητα συγκρίνουμε. Επομένως, δεν έχει νόημα να συγκρίνουμε με κάτι που δεν είναι διαθέσιμο σε μια χώρα, επειδή η τελική απόφαση, θα είναι λανθασμένη. Και μετά έρχεται το αποτέλεσμα. Ίσως το πιο σημαντικό, πράγμα σε αυτό το ακρονίμιο, ισχύει για όλα, ισχύει για το αποτέλεσμα, αλλά το αποτέλεσμα δεν είναι απλώς ένας αριθμός. Δεν είναι ένας αριθμός. Το αποτέλεσμα είναι στην πραγματικότητα αυτό που, το πρώτο, το πιο σημαντικό σε διαφορετικές χώρες, αλλά είναι το πιο σημαντικό για τους ασθενείς και, πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί όταν ορίζουμε το αποτέλεσμα, για παράδειγμα, αν θα είναι η ποιότητα ζωής, αν θα είναι απλώς ο δείκτης αποτελεσματικότητας ενός φαρμάκου, αν θα είναι η ικανότητα ενός ασθενούς, καθώς παίρνει το φάρμακο, να δουλεύει στον κήπο ή να φροντίζει τα εγγόνια του και ούτω καθεξής. Έτσι, το πίκο είναι μια μέθοδος για να ορίσουμε, καλύτερα το ερώτημα στην HTA. Έτσι, αντί να θέτουμε μια απλή ερώτηση όπως, λειτουργεί αυτό το φάρμακο. Το ερώτημα, για να είναι πιο ακριβές και αποτελεσματικό και να ακούγεται ως εξής: βελτιώνει η νέα θεραπεία τη λειτουργία των πνευμόνων σε σύγκριση με την τρέχουσα θεραπεία σε ασθενείς με IPF. Παρακαλώ, την επόμενη διαφάνεια. Αυτή είναι η βάση για την παραγωγή μιας πραγματικά αποτελεσματικής κλινικής αξιολόγησης. Όταν όμως μιλάω για κλινική αξιολόγηση, θα ήθελα να κάνω μια επιπλέον παρατήρηση και να εμβαθύνω σε αυτή την κλινική αξιολόγηση σε μια τυπική περίπτωση, η οποία βασίζεται σε ιατρική και οικονομική αξιολόγηση. Και ο συνδυασμός αυτών οδηγεί στο αποτέλεσμα, δηλαδή στον καθορισμό του αν είναι λογικό να πληρώσουμε για ένα φάρμακο ή όχι.
Σε μια τυπική περίπτωση, έχουμε το ιατρικό υπόβαθρο, όπως κλινικές δοκιμές, αξιολόγηση της αποτελεσματικότητας σε σύγκριση με τις τρέχουσες θεραπείες, εκτίμηση του προφίλ ασφάλειας και ανεκτικότητας και των αποτελεσμάτων στην ποιότητα ζωής. Από την άλλη πλευρά, έχουμε την οικονομική αξιολόγηση, η οποία περιλαμβάνει το δείκτη κόστους αποτελεσματικότητας, τον αντίκτυπο στον προϋπολογισμό και τη μακροπρόθεσμη αξία για τα συστήματα υγείας. Ιδανικά, στην καλύτερη περίπτωση, διαθέτουμε αξιόπιστα δεδομένα και μπορούμε να φτάσουμε σε πολύ καλά αποτελέσματα και σαφή, απλά συμπεράσματα. Όμως στην πραγματικότητα, δεν έχουμε αυτή την ιδανική κατάσταση. Και είναι ακόμη πιο περίπλοκο όταν μιλάμε για τις ασθένειές τους ή για συγκεκριμένες καταστάσεις σε παθήσεις όπως η IPF. Αντιμετωπίζουμε συγκεκριμένες προκλήσεις. Και αυτό που εννοώ είναι οι μικρές ομάδες ασθενών. Περιορισμένα κλινικά στοιχεία λόγω των μικρών πληθυσμών ασθενών και της πραγματικότητας της νόσου. Μεγαλύτερη αβεβαιότητα στα αποτελέσματα και υψηλές ανεκπλήρωτες ιατρικές ανάγκες. Έτσι, με βάση αυτά τα συγκεκριμένα κριτήρια, θα πρέπει να εστιάσουμε περισσότερο στα σχετικά αποτελέσματα. Εννοώ, θα πρέπει να ορίσουμε καλύτερα τα αποτελέσματα. Για παράδειγμα, κάποια συγκεκριμένα αποτελέσματα για αυτή την ένδειξη ή για αυτόν τον πληθυσμό ασθενών, πρέπει να βασιστούμε σε δεδομένα από τον πραγματικό κόσμο. Φυσικά, είναι πολύ σημαντικό να έχουμε αυτά τα συνολικά δεδομένα και να αξιολογούμε την εμπειρία των ασθενών, όταν σας είπα ότι το αποτέλεσμα συνδέεται με τον ασθενή. Η ασθενή είναι ο πιο πολύτιμος πόρος πληροφοριών που μας δίνει τη σωστή βάση για να κάνουμε αυτή την αξιολόγηση σωστά. Εννοώ ότι πρέπει να αναζητούμε πραγματικά στοιχεία από τον πραγματικό κόσμο και αξιόπιστα στοιχεία. Αλλά όταν εμπλέκουμε του ασθενείς σε αυτή τη συλλογή στοιχείων από τον πραγματικό κόσμο και αξιόπιστων στοιχείων, μπορούμε, ως ειδικοί, να αποφασίσουμε καλύτερα όχι μόνο ότι αυτές οι πληροφορίες είναι σημαντικές, αλλά και για ποια πτυχή της ζωής του ασθενούς είναι πραγματικά σημαντικές. Λοιπόν, θα δώσω ξανά το λόγο στους συναδέλφους μου για να το εξηγήσουν περαιτέρω. Σας ευχαριστώ. Ελπίζω πραγματικά ότι πολλοί από εσάς γνωρίζετε ότι υπάρχει ένας κανονισμός στην ΕΕ που αλλάζει τα δεδομένα και αφορά την αξιολόγηση των τεχνολογιών υγείας, αλλά στην πραγματικότητα δεν προέκυψε από το πουθενά, αλλά υπήρξε κάποια προπαρασκευαστική εργασία που μπορούμε να ονομάσουμε ως ενότητα. Πρόκειται για ένα εθελοντικό δίκτυο φορέων αξιολόγησης της υγειονομικής τεχνολογίας από διάφορες χώρες. Μπορείτε να δείτε τις όμορφες σημαίες στη δεξιά πλευρά με το συγκεκριμένο στόχο. Ο στόχος ήταν λοιπόν να δημιουργηθούν αξιόλογοι πόροι στους οποίους μπορεί κανείς να βασιστεί όταν πρόκειται για την αξιολόγηση της τεχνολογίας. Ο κύριος στόχος ήταν να προωθηθεί η αποτελεσματική χρήση των πόρων HTA και να αναπτυχθεί φυσικά ένα βιώσιμο σύστημα για την ανταλλαγή γνώσεων με την ανάπτυξη αξιόπιστων, έγκαιρων και διαφανών πληροφοριών. Επόμενη διαφάνεια. Παρακαλώ. Ο παράγοντας που αλλάζει τα δεδομένα είναι το HDR. Ο κανονισμός για την αξιολόγηση των τεχνολογιών υγείας, όπως μπορείτε να δείτε στην αριστερή πλευρά, τίθεται σε ισχύ σταδιακά. Έχει ήδη εφαρμοστεί για ογκολογικά προϊόντα καθώς και για προηγμένες θεραπείες. Οι σπάνιες ασθένειες θα ενταχθούν το 2028. Πλήρης εφαρμογή αναμένεται το 2030. Στην πραγματικότητα, θα αποτελέσει το κύριο ρεύμα για την αξιολόγηση των τεχνολογιών υγείας, καθώς αναμένεται να περιλαμβάνει αποκλειστικά γενώσιμα προϊόντα, καθώς και φάρμακα που δεν απαιτούν συνταγή. Δεν θα καλύπτονται από τον παρόντα κανονισμό. Ο κύριος στόχος είναι επίσης να τερματιστούν ορισμένες από τις προηγούμενες συνεργασίες, όπως η UNITA. Μπορώ να επιβεβαιώσω ότι αυτό συμβαίνει, διότι χθες μόλις έλεγξα την ιστοσελίδα στην οποία αναφερόμουν και δεν λειτουργεί πλέον. Έτσι, στην πραγματικότητα τερματίστηκε από το HDR. Αλλά τι έχει καθιερωθεί, μπορεί να ρωτήσετε γιατί είναι καλό για εμάς. Υπάρχουν πάρα πολλές προσδοκίες, φυσικά σχετικά με το HDR. Μία από αυτές είναι ότι μπορούμε να κερδίσουμε λίγο χρόνο όσον αφορά την έγκριση πρόσβαση στην αγορά, ώστε οι ασθενείς να έχουν πραγματική πρόσβαση σε αυτά τα φάρμακα. Πώς μπορεί να εφαρμοστεί αυτό, μπορεί να ρωτήσετε, με τέτοιο τρόπο ώστε τόσο η διαδικασία έγκριση στην αγορά όσο και η διαδικασία αξιολόγηση τη τεχνολογία υγεία να ξεκινούν από την ίδια ακριβώ φάση. Έτσι, οι δύο διαδικασίες λαμβάνουν χώρα ταυτόχρονα ενώπιον διαφορετικών φορέων. Το σύστημα θα είναι στην πραγματικότητα υβριδικό. Ελπίζουμε επίσης ότι αυτό θα συμβάλλει σε μια πιο έγκαιρη διαδικασία.
Το υβριδικό σύστημα σημαίνει ότι ορισμένα από τα ζητήματα ενδέχεται να υπάγονται στην αρμοδιότητα των φορέων αξιολόγηση τη τεχνολογία υγεία σε επίπεδο ΕΕ, αλλά, όπω ίσως θυμάστε από τη συζήτηση το πρωί, ορισμένες από τις αποφάσεις παραμένουν σε επίπεδο κρατών μελών, και αυτές αφορούν τα ζητήματα τιμολόγησης και αποζημίωσης. Εμείς, από τη σκοπιά των ασθενών, θα πρέπει επίσης να χαιρετήσουμε αυτόν τον κανονισμό, διότι, όπως μπορείτε να δείτε στο κάτω μέρος της σελίδας, υπάρχει ένας σαφής ρόλος για τους ασθενείς και τους εκπροσώπους των ασθενών στο πλαίσιο αυτού του συστήματος. Επόμενη διαφάνεια. Παρακαλώ. Και η επόμενη, πιθανώς θα είναι και πάλι νέα. Απλώς το επιτρέπω στον εαυτό μου. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που μόλις είπατε. Απλώς ήθελα να το επαναλάβω με αυτόν τον τρόπο. Είναι μια προσπάθεια. Όπως και πριν, κάθε χώρα έκανε τη δική της αξιολόγηση της τεχνολογίας υγείας, HTA, και ο καθένας το έκανε λίγο διαφορετικά και είχε διαφορετικά χρονοδιαγράμματα, και η προσπάθεια είναι πραγματικά. Απλά ήθελα να επαναλάβω ότι για να εξορθολογιστούν αυτές οι διαδικασίες, να μειωθούν, ξέρετε, να μειωθεί η αλληλεπικάλυψη και να γίνουν ταχύτερες. Και νομίζω ότι συνολικά αυτό είναι κάτι καλό. Και αυτό που μπορείτε επίσης να διαβάσετε στον DAO στον κανονισμό HDA είναι ότι τα κράτη-μέλη πρέπει να λαμβάνουν ή πρέπει να λαμβάνουν δεόντως υπόψη τα αποτελέσματα αυτής της αξιολόγησης. Δεν είναι λοιπόν υποχρεωμένοι δεσμευμένα από αυτά, αλλά τουλάχιστον, πρέπει να τα λάβουν υπόψη. Και αυτό είναι, σαν ένα μεγάλο βήμα προς την τυποποίηση και την εναρμόνιση που, τουλάχιστον στον ιατρικό τομέα, θυμάστε το σουγιά με τις διαφορετικές ειδικότητες, ασχολούνται με το ιατρικό κομμάτι εδώ, στη ΣΥΠΑ. Και εκεί, θα έπρεπε να υπάρχουν περισσότερα, θα έπρεπε να συμμορφωθούν περισσότερο με τη σύσταση εκεί. Αλλά, όπως είπατε, η τιμολόγηση ή η αξιολόγηση της οικονομίας της υγείας, όλα αυτά παραμένουν σε τοπικό επίπεδο. Και αυτός είναι και ο λόγος για τον οποίο οι HTA μπορεί να έχουν διαφορετικά αποτελέσματα από μικρόν με τόνο σε τοπικό επίπεδο. Αλλά τουλάχιστον αυτό είναι ένα σημαντικό, νομίζω, ένα πολύ σημαντικό βήμα. Κάτι που πρέπει να γνωρίζουμε, φυσικά, και μια εξέλιξη που αξίζει να ασχοληθούμε με αυτήν. Και αυτός είναι και ο λόγος για τον οποίο μας ζητήθηκε. Ναι, τι γίνεται με τη συμμετοχή των ασθενών? Τι μπορούν να κάνουν οι ασθενείς? Και αυτή είναι μια κάπως δύσκολη ερώτηση. Και τότε ξεκινήσαμε με αυτή την εικόνα, με την έννοια ότι, φυσικά, νομίζω ότι όλοι θα συμφωνούσαν. Ναι, οι ασθενείς πρέπει να συμμετέχουν σε αυτό. Γιατί αν δημιουργείται μια σύσταση προς την κυβέρνηση λέγοντας, πρέπει αυτό να αποζημιώνεται ή όχι, πρέπει οι ασθενείς να έχουν πρόσβαση σε μια συγκεκριμένη θεραπεία ή όχι. Νομίζω ότι οι ασθενείς είναι αυτοί που έχουν λόγο σε αυτό. Σωστά. Αλλά το ερώτημα είναι, αν αναλογιστεί όσα έχουν υποθεί μέχρι τώρα, η επιστημονική προσέγγιση απαιτεί επίση να βρεθεί μια ισορροπία μεταξύ, του ενό άκρου, να μην εμπλέκονται οι ασθενείς, γιατί τότε είναι εξαιρετικά επιστημονικό, όλα είναι ξεκάθαρα. Κάθε βήμα, ξέρετε, μπορεί να μετρηθεί και να αναπαραχθεί 100% ή μια πλήρη συμμετοχή όπου βασικά ο ασθενής θα καθόταν όλη την ώρα δίπλα στον ερευνητή. Πολύ βαρετό, παρεμπιπτόντως. Και δεν το έκανα αυτό, αλλά, είναι επίση ένα κίνδυνο, γιατί τότε, οι ασθενείς ή και άλλοι ενδιαφερόμενοι θα μπορούσαν να επηρεάσουν υπερβολικά τη σύσταση. Και αυτή είναι μια ισορροπία που πρέπει, να βρεθεί. Και κάθε χώρα το αλλάζει λίγο αυτό. Αυτό που εμείς, και ελπίζω να μου επιτρέπετε να μιλήσω, εκ μέρου όλων όσων συζητήσαμε, είναι ότι είναι σημαντικό να μην αποφεύγουμε τη συμμετοχή των ασθενών. Απλά, ξέρετε, επειδή φοβάστε ότι δεν θα είναι πλέον επιστημονικό. Και, νομίζω ότι υπάρχουν αρκετοί και το ακούσαμε αυτό σήμερα. Ξέρετε, υπάρχουν πολλοί επιστημονικοί, τρόποι για να ενσωματωθεί η φωνή των διαφόρων ενδιαφερόμενων μερών. Λοιπόν, ακούσαμε για το Δελφή, μια ομάδα Δελφή, νομίζω σε μια προηγούμενη παρουσίαση. Αυτή είναι μια επιλογή με την οποία μπορείτε επίση να εργαστείτε με μεγαλύτερη διαφάνεια αν κάνετε διαφανέ ποιο είναι στην πραγματικότητα αυτό που δίνει την εμπειρογνωμοσύνη. Αν έχετε κριτήρια, πότε κάποιο πληρεί τι προϋποθέσεις για να θεωρηθεί εμπειρογνώμονα ΚΛΠ, τότε μπορείτε να κάνετε αυτή τη συμμετοχή πολύ πιο δομημένη και αξιόπιστη. Και αυτό είναι επίση σημαντικό, διότι αν εμπλέξετε όλου του ενδιαφερόμενου και φυσικά ασθενεί, μόλι ληφθεί η απόφαση, οι άνθρωποι αισθάνονται επίση πληγωμένοι και κατανοητοί, ξέρετε, και πιθανώ μπορούν επίση να υποστηρίξουν περισσότερο τη σύσταση που γίνεται. Έτσι, αυτό είναι κάτι σαν τριγωνοποίηση, όπω λέμε. Όταν το κάνετε αυτό και αυτό είναι τώρα πολύ θεωρητικό, αλλά ακόμα, εννοώ, στην ουσία, είναι εξαιρετικά απλό. Η συμμετοχή των ασθενών είναι το κλειδί. Αλλά και εδώ μπαίνει το επιστημονικό κομμάτι. Πρέπει να το κάνετε αυτό την κατάλληλη στιγμή με του κατάλληλου ανθρώπου. Και επίση με το σωστό τρόπο.
Και αυτό που εννοώ με αυτό είναι ε, όταν κοιτάξετε πίσω αυτό, ε, το γράφημα που δείξαμε πριν. Συνήθως όταν βρίσκεστε στον τομέα λήψης αποφάσεων, έχετε άτομα που κάθονται σε αυτά τα συμβούλια και εκπροσωπούν όλους τους ασθενείς σε όλους τους τομείς ασθενειών. Και αυτό, νομίζω, έχει επίσης νόημα, επειδή θέλετε επίσης να εξασφαλίσετε μια ορισμένη ισότητα στις συστάσεις. Αλλά όταν ασχολείστε με μια πολύ συγκεκριμένη ασθένεια, όπως η HDA, θέλετε άτομα που γνωρίζουν ακριβώς, ξέρετε, τι αφορά αυτή η θεραπεία. Ιδανικά, άτομα που συμμετέχουν στις κλινικές δοκιμές και έχουν βιώσει την ίδια τη θεραπεία. Και νομίζω ότι αυτό είναι που θα συνιστούσα ή που θα σα συνιστούσαμε να κάνετε όταν σκέφτεστε πω εσεί, ω συνάδελφοι τη UPF, θα μπορούσατε να ενισχύσετε τη συμμετοχή των ασθενών, να σκεφτείτε που πάμε. Ξέρετε, να επικεντρώσουμε την ενέργειά μα. Δηλαδή, ασχολούμαστε περισσότερο με αυτή την αξιολόγηση. Ή προσπαθούμε να εμπλακούμε περισσότερο στον τομέα τη λήψη αποφάσεων. Και φυσικά, η λύση είναι και τα δύο. Αλλά η προσέγγιση αλλάζει, γιατί εδώ νομίζω, ξέρετε, ότι τα στοιχεία που έχετε συγκεντρώσει από τι απόψει των ασθενών θα είναι πιο πιθανό ή θα είναι χρήσιμα για να επηρεάσουν, να ληφθούν υπόψη σε μια σύσταση, ενώ η απόφαση είναι πολύ πιο πολιτική και συνήθω αυτό που κάνετε εδώ είναι επίση να παραμείνετε επιστημονικοί στη διαδικασία HTA. Προσπαθείτε να μην φέρνετε του ανθρώπου κοντά στου ερευνητέ. Του συμβουλεύεστε, όπω είπα πριν, για παράδειγμα, προσφέροντα του χρόνο για να γράψουν μια γραπτή, μια γραπτή σύσταση ή κάτι παρόμοιο, για να δώσουν γραπτή συμβολή, κάτι που το καθιστά πιο αξιόπιστο και από την επιστημονική αξιολόγηση. Αυτό λοιπόν, ω μια πρώτη εισαγωγή στη συμμετοχή των ασθενών και επιστρέφω σε εσά. Σα ευχαριστώ που μου δώσατε το πλαίσιο, αλλά ίσω θα θέλατε να κάνετε μια πολύ εύκολη ερώτηση. Ποιο είναι πραγματικά ο ρόλο του ασθενού σε τέτοιου είδου διαδικασίε HTA και, στην επάνω δεξιά γωνία, μπορείτε στην πραγματικότητα, στα αριστερά, από τώρα. Υπάρχουν στην πραγματικότητα δύο σημεία. Ακούσαμε ήδη ότι μπορεί να υπάρχουν κάποιε δυσκολίε. Πώ προσδιορίζουμε τι ανεκπλήρωτε ανάγκε. Αλλά αυτό είναι ο βασικό μα ρόλο σε τέτοιου είδου διαδικασίε. Επομένω, πρέπει να επικοινωνούμε με σαφήνεια προ του φορεί HTA. Ποιε είναι οι ανεκπλήρωτε ανάγκε, με τι οποίε αγωνιζόμαστε. Και το άλλο σημείο είναι ότι πρέπει να επισημάνουμε αυτέ τι δυσκολίε ή αυτέ τι προκλήσει, οι οποίε προκύπτουν ή σχετίζονται με τι διαθέσιμε θεραπείε. Πριν προχωρήσουμε, α εμβαθύνουμε σε αυτό το θέμα. Θα ήθελα επίση να τονίσω ότι για τι οργανώσει ασθενών είναι πολύ σημαντικό το πώ προσπαθούμε να βοηθήσουμε στον εντοπισμό των ασθενών που εμπλέκονται σε αυτέ τι διαδικασίε. Πρόκειται για μια διαδικασία που ακολουθεί βήμα προ βήμα. Μπορείτε να δείτε εδώ τα στάδια συμμετοχή των εμπειρογνωμόνων, αλλά δεν αφορά μόνο του ασθενεί. Πρέπει να το τονίσω. Υπάρχει μια μικρή παρεξήγηση εδώ λόγω των διαδικασιών. Οι ειδικοί δεν προσδιορίζονται μόνο ω ασθενεί. Μπορούμε να κάνουμε διάκριση μεταξύ ασθενών, ειδικών ασθενών, υποστηρικτών ασθενών, αλλά αυτό αφορά και του γιατρού, επειδή ο κύριο στόχο είναι να εμπλακούν οι γιατροί σε αυτέ τι συζητήσει. Έτσι, το πρώτο βήμα μπορεί να είναι η έβρεση ενό ειδικού από τον τομέα τη ογκολογία. Μάθαμε ότι αυτό μπορεί να μην είναι πολύ εύκολο. Έχουμε μάθει κάποια πράγματα. Παραδείγματα. Επειδή πρέπει να οριστεί πολύ σαφώ. Για τι είδου ένδειξη μιλάμε και η προετοιμασία δεν πρέπει να γίνεται στην αρχή, αλλά θα πρέπει να έχουμε ήδη ξεκινήσει κάποια προετοιμασία λόγω ορισμένων προβλημάτων σύγκρουση συμφερόντων. Όσον αφορά αυτό, καταφέραμε να βρούμε τον ειδικό ασθενή και καταφέραμε να βοηθήσουμε στην καλύτερη κατανόηση αυτών των διαδικασιών. Προσπαθούμε επίση να εμπλέξουμε αυτού του ειδικού και, φυσικά, μόλι έχουμε ειδικού σε τέτοιου είδου διαδικασίε, αυτοί, οι ιδέε ή οι προτάσει του θα πρέπει να λαμβάνονται υπόψη, αλλά χωρί ανατροφοδότηση. Φυσικά, μια τέτοια συμμετοχή μπορεί να μην έχει νόημα. Ωστόσο, ο ρόλο του ασθενού πέρα από αυτά τα δύο βασικά σημεία μπορεί να είναι πιο σύνθετο. Έχουμε ήδη μάθει για τι ερωτήσει PICO. Έτσι, τόσο οι ασθενεί όσο και οι γιατροί είναι σε θέση να σχολιάσουν τέτοιου είδου προβλήματα, ακόμη και να τι τελειοποιήσουν. Μαθαίνουμε επίση από την ογκολογία. Θυμάστε ότι αυτό είναι επίση σε εξέλιξη εδώ και αρκετό καιρό. Είναι ότι πιθανώ κάποιο υποπληθυσμό μπορεί να είναι κάπω, αντικείμενο συζητήσεων.
Πρόσφατα, ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Φαρμάκων δημοσίευσε ένα πολύ ενδιαφέρον και επίσης περιεκτικό έγγραφο σχετικά με τα δεδομένα εμπειρίας των ασθενών και τον τρόπο με τον οποίο τα χρησιμοποιούν στο πλαίσιο της ιατρικής, διαδικασίας έγκρισης πρόσβασης, καθώς και της διαδικασίας HTA. Έτσι, ο δεύτερος κύριος ρόλος από την πλευρά μας είναι πως μπορούμε να παρέχουμε την εμπειρία της Ένωσης, η οποία μπορεί να έχει διάφορες μορφές. Γνωρίζουμε ότι σε πολλές περιπτώσεις στις κλινικές δοκιμές χρησιμοποιούμε δευτερεύοντα τελικά σημεία, όπως ερωτηματολόγια ποιότητας ζωής και ούτω καθεξής, αλλά και στο πλαίσιο της διαδικασίας HTA. Διαδικασία. Είναι επίσης σημαντικό, όταν επιλεγείτε ως εμπειρογνώμονας, να αναμένετε ότι αποτελείτε μέρος της διαδικασίας. Αυτό είναι που συμβαίνει στην πραγματικότητα όταν προσπαθούμε να εμπλέξουμε τους ασθενείς στην αξιολόγηση της τεχνολογίας υγείας, επειδή πρέπει να συνεισφέρουν, πρέπει να συμμετέχουν σε ακροάσεις, πρέπει να συμμετέχουν σε συζητήσεις. Και τελευταίο, αλλά όχι λιγότερο σημαντικό, και αυτό σχετίζεται λίγο με τα στοιχεία των ασθενών, πρέπει να προσφέρουμε πληροφορίες σχετικά με το πλαίσιο. Επόμενη διαφάνεια, παρακαλώ. Μια πολύ πρόσφατη δημοσίευση, την οποία προσπαθώ να παραθέσω εδώ, με αυτό το πράσινο πλαίσιο, καλύπτει 3 χώρες που βρίσκονται σχετικά μακριά η μία από την άλλη. Έχουμε τη Γαλλία, τη Βουλγαρία και την Ουγγαρία. Και, στην πραγματικότητα το αποτέλεσμα δεν είναι πολύ ευνοϊκό από την πλευρά μα, επειδή η ερώτηση ήταν: πώς το αντιλαμβάνεστε, πιστεύετε ότι, υπάρχει οποιαδήποτε συμμετοχή ή ανάγκη συμμετοχή των ασθενών καθώς και των γιατρών σε τέτοιου είδους διαδικασίες. Και μπορείτε να δείτε καθαρά ότι, στην πραγματικότητα, δεν υπάρχει συμμετοχή. Αυτή είναι μια πολύ θλιβερή πληροφορία. Νομίζω, αλλά υπάρχει μεγάλη ανάγκη γι' αυτό. Α ολοκληρώσω λοιπόν με το ρόλο του ασθενούς. Εισαγωγικά με συγκεκριμένο λόγο, επειδή πιστεύω ότι είναι πολύ σημαντικό να τονίσουμε ότι πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι. Αυτό είναι σίγουρο. Αλλά για να είμαστε προετοιμασμένοι, πρέπει να διασφαλίσουμε ότι οι ασθενείς εμπλέκονται σε αυτές τις διαδικασίες, προκειμένου να έχουμε αξιόπιστα δεδομένα. Πρέπει να τεκμηριώνουμε αυτού του είδους τη συμμετοχή, καθώς και να επενδύουμε και να δημοσιεύουμε, τέτοιου είδους διαδικασίες. Επίσης, γνωρίζουμε ότι η διεύρυνση της συμμετοχής είναι απαραίτητη. Υπάρχουν πάρα πολλές εκκλήσεις για το πώς μπορούν οι ασθενείς να συνεισφέρουν σε αυτές τις συζητήσεις. Έτσι, ω μέρος της προετοιμασίας, πρέπει να διασφαλίσουμε ότι οι δεξιότητες είναι ήδη διαθέσιμες ή, ότι έχουμε κάποιες δυνατότητες να τις διευρύνουμε ακόμη περισσότερο. Και όσον αφορά τη συμμετοχή των ασθενών, καθώς προσπαθούμε να τεκμηριώσουμε αυτή τη συμμετοχή, πρέπει επίσης να αξιολογούμε και να παρέχουμε ανατροφοδότηση. Και με αυτό, θα παραδώσω ξανά το λόγο στον Ντάνιελ ή μάλλον σε εσένα. Ραντόστιν. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πολύ, σε όλους σας. Ντάνιελ Σβετασλόβ, Γκέργλι και Στεφόνου, γιατί τώρα είναι η ώρα των ερωτήσεων. Και, θα ήθελα, να, σας ρωτήσω ως εκπρόσωπος των ασθενών, τι πιστεύετε για τη συμμετοχή των ασθενών στην HTA? Ναι. Πρώτα απ' όλα, συγχαρητήρια σε όλους, σε όλους τους ομιλητές που έκαναν, που έκαναν αυτό το πολύ δύσκολο, θέμα, πολύ ενδιαφέρον και, κατανοητό. Βλέπω ότι η σημασία του ασθενούς είναι, πρώτα απ' όλα, το γεγονός ότι εμείς είμαστε αυτοί που περιμένουμε. Περιμένουμε. Κατά τη διάρκεια των δοκιμών, περιμένουμε την έγκριση του αίμα. Και περιμένουμε επίσης όταν κάποιος άλλος λαμβάνει τις αποφάσεις HTA.
Και είναι σημαντικό γιατί πρέπει να είμαστε παρόντες, για να κάνουμε κατανοητό σε αυτούς τους ανθρώπους που συνήθως σκέφτονται μόνο με αριθμούς, στοιχεία, και χρήματα, ότι η πραγματικότητα είμαστε εμείς, οι ασθενείς που περιμένουμε μια θεραπεία και δεύτερον, μπορώ να διαβεβαιώσω τον Ντάνιελ ότι σήμερα έχουμε εκπροσώπους ασθενών και ειδικούς ασθενών που μπορούν να κάνουν αυτή τη δουλειά. Ας προχωρήσουμε με τον καλύτερο τρόπο. Και έτσι, έχουν το δικαίωμα. Πρέπει να είναι εκεί για να δώσω στον ασθενή μια εικόνα αυτών των αποφάσεων. Ευχαριστώ. Στέφανο, έχουμε. Ναι, Steve, δώστε μου ένα λεπτό. Έρχομαι. Ναι, σας ευχαριστώ πολύ. Αυτή ήταν μια πραγματικά πολύ ενδιαφέρουσα παρουσίαση. Τείνω να διαφωνήσω με τη γλώσσα που χρησιμοποιήσατε. Σε ένα σημείο, αναφέρθηκε στο ότι η συμμετοχή των ασθενών είναι κατά κάποιον τρόπο λιγότερο επιστημονική. Θα έλεγα ότι είναι ακριβώς το αντίθετο, ότι δεν μπορείς να είσαι επιστημονικός στην HTA χωρίς να διασφαλίσεις ότι λαμβάνεις υπόψη τη φωνή του ασθενούς. Και αυτό που θέλω να επισημάνω μετά από αυτό, είναι κάτι που δεν αναφέρατε σχετικά με τον νέο ευρωπαϊκό κανονισμό. Αν είστε ασθενής που έχει μιλήσει ποτέ με φαρμακευτική εταιρεία, δεν επιτρέπεται να είστε εμπειρογνώμονας. Έτσι, οι εμπειρογνώμονες που θα έχει η αίμα θα είναι εμπειρογνώμονες που δεν γνωρίζουν τίποτα για εσάς, αν θέλετε. Θέλω να πω, η φιλοσοφία μας είναι και νομίζω και σε πολλά από τα μέλη μας, είναι η απρόσκοπτη συνεργασία μεταξύ ασθενών, κλινικών ιατρών, ρυθμιστικών αρχών φαρμάκων. Ξέρετε, όλοι πρέπει να συνεργαστούμε, θέλουμε να αντιμετωπίσουμε πραγματικά την αιμονική νόση. Και αυτό που κάνει εδώ η αίμα είναι να δημιουργεί εμπόδια που καθιστούν αδύνατη την πραγματική συμμετοχή των ασθενών. Έχουμε μαζί μας ένα στέλεχος, έναν από αυτούς, εδώ στη σκηνή. Ναι. Ο Κάρτερ έχει πραγματικά έμπειρους ασθενείς που έχουν επενδύσει πολύ στο να μάθω για τα φάρμακα, να μάθω για τις κλινικές δοκιμές, να μάθω για την εμπειρία των ασθενών, τα δεδομένα, και αν, ξαφνικά η αίμα θεωρήσει, ξέρετε, ότι πετάει όλη αυτή τη γνώση στην άκρη, η διαδικασία ΕΜΕ ειλικρινά δεν θα λειτουργήσει. Πιστεύω λοιπόν ότι θα ήταν χρήσιμο, δεδομένου ότι υπάρχει η Ευρωπαϊκή Ομοσπονδία Πνευμονικής Σύνοσης. Δεν είμαστε μόνο η ΕΕ. Είμαστε ολόκληρη η Ευρώπη, όπως ορίζεται από τον Μπου. Και από αυτή την άποψη, ίσως αξίζει να το εξετάσουμε. Τι κάνει η NICE ακόμα και να απευθυνθούμε στους νέους Ευρωπαίους μας στον Καναδά. Οι Καναδοί έχουν επίσης ένα πολύ καλό σύστημα και νομίζω, ξέρετε, ότι έχουμε πολλά να μάθουμε. Ανησυχώ πολύ για το τι θα κάνει αυτό το νέο σύστημα. Και κυρίως ευχαριστώ, Steve. Στην πραγματικότητα, περιμέναμε αυτή την ερώτηση. Γι' αυτό, σκόπιμα δεν το συμπεριλάβαμε, στην παρουσίασή μας. Και έχετε απόλυτο δίκιο. Υπάρχει μια συνεχιζόμενη συνεργασία με το UPF του οργανισμού είναι μέρος του δικτύου ενδιαφερομένων μερών της HTA. Και, αυτό το πρόβλημα υπάρχει εδώ και πολύ καιρό και έχει ιστορικό και στη UNITA. Έχουμε αυτό το πρόβλημα και θέσαμε το ερώτημα πώς είναι δυνατό για τους ασθενείς με σπάνιες παθήσεις να μην υπάρχει δυνατότητα εξαίρεσης, ειδικά αυτό που αναφέρατε. Και θα ήθελα να διευρύνω αυτή την προοπτική, επειδή δεν αφορά αποκλειστικά το να μην υπάρχουν ομιλητές ή να μην υπάρχουν αμοιβές συμβούλων από φαρμακευτικές εταιρείες, αλλά το νόμο εφαρμογής του HDR, δίνοντας ακόμη περισσότερα από όσα λέει ότι μόλις είστε. Αποζημιωθεί από μια φαρμακευτική εταιρεία για να παρευρεθεί σε ένα συνέδριο, αυτό μπορεί επίσης να αποτελεί ένα είδος σύγκρουση συμφερόντων. Έτσι, αυτό που συνέβη στην νίτα, είναι ότι βρήκαν μια λύση από την πίσω πόρτα. Αναφέροντας ότι είναι πολύ δύσκολο ή ακόμα και αδύνατο να εντοπιστούν ασθενείς στον τομέα των σπάνιων παθήσεων που έχουν οποιαδήποτε σύγκρουση συμφερόντων. Έτσι είπαν ότι, εντάξει, εγκρίνουμε κατά περίπτωση, αλλά είμαστε πραγματικά δυσαρεστημένοι με αυτή τη λύση. Και εκφράζουμε τις ανησυχίες μας ότι δεν πρέπει να είναι ένα είδος εξαίρεσης, αλλά μάλλον ένα είδος προειδοποίησης ή πρόσθετης διάταξης εντός της εκτελεστικής πράξης για τις σπάνιες παθήσεις. Για τις ενδείξεις που αφορούν την κοινότητα ή τις σπάνιες παθήσεις, θα πρέπει να υπάρχουν κάποιες αιτιολογήσεις για αυτόν τον πολύ αυστηρό κανόνα. Επίσης, από την άλλη πλευρά, πρέπει να τονίσω ότι όλοι εξεπλάγησαν πραγματικά από αυτόν τον νέο εκτελεστικό νόμο, διότι, παραδόξως, δεν επαναλαμβάνει τις διατάξεις του αίμα.
αλλά έχει επιπλέον πιο αυστηρούς κανόνες και νομίζω ότι θα πρέπει επίσης να αναλογιστώ πως πραγματικά εξετάζουμε ή ερμηνεύουμε τις διαδικασίες που λαμβάνουμε από τη φαρμακευτική εταιρεία. Και είναι μια πολύ νέα κατάσταση. Παράδειγμα από την ογκολογία. Μόλις μάθαμε ότι δεν έχει σημασία αν εσείς, ως ασθενείς, λαμβάνετε χρήματα απευθείας από φαρμακευτική εταιρεία, αλλά μόλις εργάζεστε, ακόμα και αν δεν λαμβάνετε καμία αποζημίωση από μια οργάνωση ασθενών ή απλώς είστε μη αμοιβόμενο, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου και η οργάνωση ασθενών σας λαμβάνει χρήματα από φαρμακευτικές εταιρείες, αυτό θεωρείται επίσης σύγκρουση συμφερόντων. Ένας από τους ασθενείς ογκολογίας αποκλείστηκε στην πραγματικότητα από τις πολύ πρόσφατες διαδικασίες HTA. Η ιδέα μας, στην πραγματικότητα, από τον τομέα των σπάνιων ασθενειών ήταν ότι προσπαθήσαμε να χτίσουμε ένα καλό, συνικό τείχος μεταξύ αυτών των ασθενών. Υπερασπιστές ή εμπειρογνώμονες που συνεργάζονται με φαρμακευτικές εταιρείες στον τομέα της έρευνας. Όσον αφορά τις δραστηριότητες ευαισθητοποίησης. Και προσπαθούμε να έχουμε άλλους ειδικούς ασθενείς που δεν συνεργάζονται με φαρμακευτικές εταιρείες, αλλά φαίνεται, με βάση αυτό το παράδειγμα, ότι μπορεί να είναι ακόμη πιο δύσκολο για εμάς να αντιμετωπίσουμε αυτή την πρόκληση. Συμφωνώ 100% με αυτό που είπατε, και δεν είστε μόνοι σε αυτό. Ξέρετε, όπως οι γιατροί έχουν το ίδιο πρόβλημα. Μόλις διεξάγουν μια κλινική δοκιμή, θεωρούνται μεροληπτικοί και, στην πραγματικότητα, όταν εξετάζετε την ακαδημαϊκή βιβλιογραφία, υπάρχει μεγάλη συζήτηση σχετικά με το πώς να αντιμετωπιστεί αυτό, και με αυτές τις συγκρούσεις συμφερόντων. Και η λύση δεν είναι να αποκλείσουμε τους ειδικούς. Και συμφωνώ 100% ότι οι ασθενείς είναι εξαιρετικά σημαντικοί εμπειρογνώμονες που πρέπει να λαμβάνονται υπόψη. Αλλά υπάρχει ένας μεγάλος φόβος, κατά τη γνώμη μου. Ειδικά από τις υπηρεσίες ότι η επιστημονική τους αυστηρότητα, με τη συμμετοχή πάρα πολλών ανθρώπων, θα μπορούσε ουσιαστικά να μειώσει την αξία της ίδιας της έκθεσης. Αλλά εδώ θα ήθελα επίσης να σας ενθαρρύνω να το μετατρέψετε σε πολιτική συζήτηση, γιατί τελικά οι υπηρεσίες πρέπει να κάνουν ομικρόν με τόνο τι αποφασίζουν οι υπεύθυνοι χάραξης πολιτικής. Και αν οι υπεύθυνοι χάραξης πολιτικής αποφασίσουν, θέλουμε τη φωνή των ασθενών, ξέρετε, όπως τη φωνή των γιατρών στη διαδικασία, τότε έχετε την ευκαιρία να ακουστούν, γιατί τότε πρέπει να το κάνουν, ανεξάρτητα από το αν η μεθοδολογία Cochrane, ξέρετε, λέει το αντίθετο. Θέλω να πω, υπάρχει μια έννοια κατά την οποία εμείς, ως ασθενείς και υποστηρικτές των ασθενών, επηρεαζόμαστε πλήρως από τις φαρμακευτικές εταιρείες. Έχουμε, λοιπόν, σύγκρουση συμφερόντων, αλλά οι κλινικοί γιατροί δεν έχουν. Τώρα, εννοώ, υπάρχει κάτι παράξενο εδώ. Είναι λάθος από την άποψη των βασικών ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Νομίζω ότι θα μπορούσατε να ζητήσετε νομική συμβουλή γι' αυτό. Εννοώ, νομίζω ότι πρέπει να είμαστε πιο δυνατοί. Ίσως πρέπει να κάνουμε τη φωνή μας πιο δυνατή απέναντι στους υπεύθυνους χάραξης πολιτικής για να αλλάξει αυτό. Αλλά έχουμε το ίδιο πρόβλημα. Στην ΙΟΡΕΣ δεν μας επιτρέπεται να συμμετέχουμε στις συνεδρίες της βιομηχανίας ως υποστηρικτές των ασθενών. Πόσο τρελό είναι αυτό. Ξέρετε, δεν μας επιτρέπεται να έχουμε πρόσβαση στις πιο πρόσφατες πληροφορίες. Πρέπει να κάνουμε τη δουλειά μας, επειδή υπάρχει μια συγκαταβατική στάση από ανθρώπους στο ΙΟΡΕΣ στην αίμα. Νομίζω ότι πρέπει πραγματικά να το αμφισβητήσουμε. Συγγνώμη, θα βγάλω το επαναστατικό μου σήμα. Εντάξει. Όπως γνωρίζετε, στην ΑΣΜΟΥ, όπως και στο συνέδριο ογκολογίας, οι ασθενείς αγωνίζονταν για χρόνια και τώρα έχουν πρόσβαση. Οπότε, αυτή είναι μια μάχη που μπορείτε να κερδίσετε. Αλλά στο συζητήσουμε αυτό αργότερα. Διαδήλωση στο πλαίσιο της εκδήλωσης. Και μια σύντομη σκέψη. Μπορώ να κάνω μια παράλληλη σύγκριση με την εμπειρία μου από την Επιτροπή Ηθικής για τις κλινικές δοκιμές στη Βουλγαρία. Δεν θα ξεχάσω ποτέ την πρώτη μου φορά σε αυτή την επιτροπή. Είχαμε συζητήσει μια πολύ σύνθετη, πολύ περίπλοκη, στην πραγματικότητα ογκολογική μελέτη. Και ένας από τους καθηγητές της Επιτροπής είπε στον ασθενή: Ξέρετε, ότι η Επιτροπή Ηθικής είναι υποχρεωτικό να έχει τουλάχιστον 2 άτομα με μια ιατρική εκπαίδευση. Και ο ασθενής στην Επιτροπή είπε: Εντάξει, θέλω να πω κάτι για αυτή τη μελέτη. Και ο καθηγητής ογκολογίας είπε: Είστε ιατρός. Δεν ξέρετε τίποτα. Οπότε μην προσπαθήσετε. Αλλά στην πραγματικότητα η άποψη του ασθενούς ήταν πολύ σημαντική, επειδή ο ασθενής γνωρίζει την πορεία του ασθενούς και ο ασθενής είπε: Εντάξει, η πορεία του ασθενούς δεν ταιριάζει με το σχεδιασμό της μελέτης. Και αν εγκρίνετε αυτή τη μελέτη με αυτόν τον τρόπο, δεν θα έχετε κανένα συμμετέχοντα. Έτσι θα είναι τα πάντα. Χαμένο. Και είναι το ίδιο. Και στη Βουλγαρία είναι πολύ περίπλοκο το θέμα με τους ασθενείς. Εννοώ, είπε ήδη ότι είναι μια πολιτική απόφαση. Και στη Βουλγαρία είναι πολύ πολιτικό, επειδή έχουμε την HTA και μετά έχουμε μια άλλη διαδικασία για την αποζημίωση. Αλλά αυτό που συμβουλεύουμε στους ασθενείς είναι να συμβουλευτούν την κλινική διαδρομή. Δεν είναι κλινική, αλλά στην κλινική διαδρομή μπορείτε να εξηγήσετε ποια είναι η ανεκπλήρωτη ανάγκη. Ανάγκη, ιατρική ανάγκη. Και μέρος αυτής της γνώσης μπορεί να προέρχεται από τους ίδιους τους ασθενείς.
Έτσι, οι ασθενείς μπορούν να συμβουλεύονται τους ιατρικούς εμπειρογνώμονες που προετοιμάζουν την ιατρική διαδρομή χωρίς να κάθονται στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Ευχαριστώ. Σβετασλόβ. Άλλες ερωτήσεις? Ναι, ναι. Σας ευχαριστώ πολύ για αυτή την πραγματικά ενδιαφέρουσα παρουσίαση. Συμφωνώ με τα προηγούμενα σχόλια σχετικά με το γεγονός ότι αναλύσατε ένα πολύ περίπλοκο, συνήθως πολύ ξηρό θέμα και το κάνατε πολύ ενδιαφέρον και προσιτό. Σας ευχαριστώ λοιπόν γι' αυτό. Είχα μια ερώτηση, από την οπτική γωνία της ισότητας στην υγεία, που είναι ένα από τα αγαπημένα μου θέματα. Ξέρω ότι και η ΕΕ δίνει ρητή έμφαση στην ανάγκη να δοθεί προσοχή στις ευάλωτες και περιθωριοποιημένες ομάδες. Όμως, γνωρίζω ότι για σπάνιες ασθένειες όπως η PPH, είναι δύσκολο να δοθεί έμφαση στις περιθωριοποιημένες ή ευάλωτες ομάδες, ακριβώς λόγω του γεγονότος ότι πρόκειται για σπάνια ασθένεια. Υπάρχουν ήδη τόσο λίγα άτομα. Έτσι, αναρωτιόμουν αν έχετε κάποια πρακτική συμβουλή ή σχόλια σχετικά με αυτό, στο πλαίσιο του πώς μπορούμε ίσως, ξέρετε, τι μπορεί ενδεχομένως να γίνει και στη διαδικασία της αξιολόγησης της υγειονομικής τεχνολογίας, HTA, ή τι μπορούν να κάνουν οι ασθενείς. Καθώς εμπλέκονται, ώστε να υπάρχει στο τέλος περισσότερες από αυτές τις ανεκπλήρωτες ανάγκες, επίσης από ευάλωτες ομάδες, να ικανοποιηθούν. Προσπαθώ να απαντήσω σε αυτή την όχι εύκολη ερώτηση. Για να είμαι ειλικρινής, νομίζω ότι η προετοιμασία δεν πρέπει να ξεκινάει κατά τη διαδικασία της HTA, αλλά κατά την αναθεώρηση του πρωτοκόλου και τη δημιουργία του πρωτοκόλου της κλινικής δοκιμής. Μόλις φτάσουμε στη φάση της HTA, μπορεί να υπάρχουν κάποιες δυνατότητες. Όταν μιλάμε για τον πληθυσμό, το γράμμα π, για να αναφερθούμε λίγο στον υποπληθυσμό. Αλλά όταν βρίσκεστε στις διαδικασίες HTA χωρίς δεδομένα από την κλινική δοκιμή, στην πραγματικότητα δεν είναι δυνατό. Έτσι νομίζω. Ο τρόπο με τον οποίο η ΕΕ μπορεί να εργαστεί για την ισότητα και να λάβει επίση υπόψη τα πιο ευάλωτα τμήματα του πληθυσμού των ασθενών είναι, όταν υπάρχει μια εξελίξη κλινική δοκιμή, να προσπαθούμε να προτείνουμε κάποιε υπομελέτε, οι οποίε θα μπορούσαν να αντιμετωπίσουν τέτοιου είδου δυσκολίε. Ευχαριστώ. Ναι. Α. Συγγνώμη. Μόνο μια ακόμη πρόταση. Είναι. Συμφωνώ απόλυτα. Αλλά η άλλη απόφαση είναι να χρησιμοποιήσουμε όσα δεδομένα από τον πραγματικό κόσμο έχουμε, επειδή πρόκειται για σπάνια ασθένεια. Και όπως γνωρίζετε, υπάρχει μια σύσταση για τη διεύρυνση του φάσματος των ασθενών στις κλινικές δοκιμές. Χρειαζόμαστε χρόνο μέχρι να διευρυνθεί αυτό το φάσμα. Είναι αλλά για την ώρα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα παγκόσμια κλινικά δεδομένα. Ευχαριστώ. Απλά για να πω και εγώ κάτι. Συγγνώμη. Όχι. Αλλά η ερώτησή σας είναι ουσιαστικά αυτό που θα έλεγα πάντα. Ξέρετε, πρέπει να εξετάζετε κάθε περίπτωση ξεχωριστά. Αλλά αυτό που θα σκεφτόμουν είναι αν θέλω να εμπλακώ σε ένα επίπεδο στο οποίο είναι πιθανώς πιο δύσκολο να αλλάξω κάτι. Ή θέλω να εμπλακώ και να συντονίσω, ξέρετε, σε τοπικό επίπεδο, σε επίπεδο χώρας, όπως, που μπορούμε, ξέρετε, να κάνουμε μια αλλαγή να συμβεί, επειδή νομίζω ότι η αλλαγή μιας μεθοδολογίας σε επίπεδο είναι πολύ, πολύ δύσκολη. Αλλά τελικά, αυτό που και οι δύο είπατε ότι πρέπει να συνεχίσετε να αγωνίζεστε για την αποδοχή των κλινικών δοκιμών μικρότερης κλίμακας, την αποδοχή δεδομένων από τον πραγματικό κόσμο για συγκεκριμένα σημεία εξόδου και τελικά σημεία, ΚΛΠ. Πολύ ρεαλιστικά μιλώντας. Ευχαριστώ. Ελένη. Ναι, ναι, θα ήθελα να πω, ως απλή ασθενής, ότι ζηλεύω πολύ το Steve. Ξέρει πάρα πολλά. Πράγματα και θα ήθελα να είμαι σαν αυτόν. Ω απλή ασθενή, νομίζω, ότι οι ασθενεί μπορούν να προσφέρουν μια προοπτική που συχνά λείπει από τι κλινικέ δοκιμέ και τα οικονομικά μοντέλα, και μπορούν να προσφέρουν την εμπειρία τη ζωή με τα συμπτώματα τη νόσου. Την καθημερινή ζωή και όλα αυτά με τα οποία πρέπει να ασχολούμαστε κάθε μέρα. Επίση, τι προτιμήσει θεραπεία, τι παρενέργειε έναντι των ωφελών, γιατί κάτι μπορεί να είναι πολύ καλό, αλλά είναι πολύ δύσκολο. Από την πλευρά των παρενεργειών και, φυσικά, η ποιότητα ζωή είναι κάτι που είναι πολύ σημαντικό για του ασθενεί. Και, θα κλείσω εδώ τι σκέψει μου σχετικά με αυτό.
Είπα προηγουμένως στον Steve, νομίζω ότι ένας ασθενής πρέπει να εκπαιδευτεί, σε αυτά τα θέματα για να είναι, για να είναι πιο χρήσιμος και να συνεισφέρει σε αυτό, σε αυτή τη διαδικασία. Ως ασθενής, δεν ξέρω πώς θα το κάνουμε μέσω της ένωσής μας ή μέσω κάποιου άλλου τρόπου. Δεν ξέρω. Και τώρα πιστεύω ότι πρέπει να εκπαιδευτώ και να γίνω πολύ σίγουρος και, να προσφέρω όσο περισσότερο μπορώ. Σας ευχαριστώ πολύ. Ίσως μόνο ένα μικρό σχόλιο. Πρώτα απ' όλα, μοιράζομαι το θαυμασμό για το Steve και αυτούς τους ανθρώπους που κάνουν μεγάλη διαφορά. Αλλά ταυτόχρονα, θέλω να πω ότι δεν είναι μόνο. Εννοώ, φυσικά, η εκπαίδευση είναι σημαντική, αλλά η δική μου. Έχω βιώσει σε συνεδριάσεις ιατρικών επιτροπών όπου προσκαλούσαν ασθενείς και μετά συζητούσα για την υγεία, οικονομικά μοντέλα όπως τα μοντέλα Μόρκοφ. Και, ξέρεις, δεν μπορούσα να ακολουθήσω. Και έκανα το διδακτορικό μου πάνω σε αυτό. Έτσι, ήμουν σαν και μετά έλεγαν, βλέπεις, ξέρεις, σαν να μην συνεισφέρουν. Οπότε δεν έχει νόημα να τους εμπλέξουμε. Και νομίζω ότι αυτό είναι θεμελιωδώς λάθος. Πρέπει να μειώσουμε την πολυπλοκότητα, όσο δύσκολο και αν είναι αυτό, για να αποκτήσεις τις πληροφορίες που χρειάζεσαι. Και νομίζω ότι μόλις καταφέρεις να μιλάς την ίδια γλώσσα και, φυσικά, χρειάζεσαι και από τις δύο πλευρές, ανθρώπους και από τις δύο πλευρές, αλλά αν καταφέρεις να κάνεις τις σωστές ερωτήσεις, θα πάρεις τόσα πολλά, ξέρεις, πληροφορίες και αξία και στη μοντελοποίηση επίσης. Οπότε συμφωνώ απόλυτα με αυτό. Και αυτό πρέπει να προέρχεται και από τις δύο πλευρές, 100%. Ευχαριστώ. Περισσότερες ερωτήσεις. Αν μου επιτρέπετε. Προσθήκη. Στην πραγματικότητα, υπάρχουν πολλά εκπαιδευτικά υλικά διαθέσιμα. Πρέπει να γνωρίζετε ότι οι χώρες ακολουθούν διαφορετικές πορείες σε αυτό το θέμα. Έτσι, δημιουργήθηκε επίσης το Ευρωπαϊκό Φόρουμ Ασθενών, αλλά ορισμένες χώρες, όπως η Ουγγαρία, ακολουθούμε τους δικούς μας κανόνες. Έτσι, έχουμε ένα ειδικό υλικό που διατίθεται στα Ουγγρικά, οπότε θα πρέπει να ρίξετε μια ματιά. Και νομίζω ότι η UPF θα μπορούσε επίσης να βοηθήσει, τις οργανώσεις μέλη στην ανταλλαγή αυτού του είδους των πόρων. Μπορείτε να το εξερευνήσετε και να μάθετε περισσότερα. Ωστόσο, πρέπει πάντα να έχετε κατά νου ότι δεν απαιτείται από εσάς να είστε ειδικοί στη διαδικασία αυτή καθ' αυτή. Δεν πρέπει να λειτουργείτε ως ελεγκτής, διασφαλίζοντας τη διαφάνεια της πλήρους διαδικασίας, αλλά μάλλον να δημιουργείτε μια αίσθηση ευαισθησίας. Να ελέγχετε, χωρίς να θέτετε ερωτήσεις του τύπου «Αυτό είναι ηλίθιο ή όχι», αλλά δεν υπάρχει καμία απέτηση από τους ασθενείς να αμφισβητήσετε τα μοντέλα με ή χωρίς αγκύρωση. Πώς συγκρίνεται άμεσα ή έμεσα ορισμένα από τα αποτελέσματα, αν η κλινική δοκιμή καλύπτει μια σύγκριση που είναι ήδη διαθέσιμη για τη συγκεκριμένη ένδειξη. Δεν είναι λοιπόν δικός μας κανόνας, όπως σωστά επισημάνατε, πρέπει να φέρνουμε την οπτική του ασθενού στη συζήτηση. Ευχαριστώ, Γκέργελη. Συνάδελφοι, έχουμε κάποιες ερωτήσεις στο διαδίκτυο. Εδώ στην αίθουσα. Έχετε κάτι να προσθέσετε? Λοιπόν, όσον αφορά την πρώτη ερώτηση, θα έλεγα απλώς ότι κανείς δεν ξέρει καλύτερα τι αισθάνεται ο ασθενής από τον ίδιο τον ασθενή. Μπορούμε να αξιολογήσουμε τις κλινικές δοκιμές. Εννοώ, δεν είστε, ιατροί και, δεν είναι δουλειά σας να αξιολογείτε τα αποτελέσματα των κλινικών δοκιμών, αλλά είστε η πιο πολύτιμη πηγή που μπορεί να μας βοηθήσει να αξιολογήσουμε αυτά τα αποτελέσματα με το σωστό τρόπο. Αυτό είναι όλο. Λοιπόν, ε, αν δεν έχουμε, άλλες ερωτήσεις, νομίζω ότι, ακόμα νωρίτερα, μπορούμε να κλείσουμε, τη συνεδρία. Ευχαριστώ πολύ και πάλι τον Ντάνιελ Σβέτοσλαβ, τον Γεργέλη και τον Στέφανο. Είμαστε, εδώ και εγώ. Στην πραγματικότητα, είμαι από τη Βουλγαρία. Όπως, ο Σβέτοσλαβ, από, 4 χώρες εκπροσώπους. Έτσι, είδατε τις διαφορετικές απόψεις αυτών των 4 χωρών και την οπτική των ομιλητών μας σχετικά με το πώς να σας ευχαριστήσουμε πολύ για την παρουσία σας. Και, ναι, Άλμπα, Ρέιντα Στάινα, είσαι η πρώτη που δεν έχει δει καμία από αυτές τις κάρτες. Αυτό είναι πολύ καλό. Συγχαρητήρια, και δίνετε σε όλους 10 λεπτά ακόμα. Λοιπόν, ξανά, διάλειμμα για καφέ και θα είμαστε έτοιμοι για το τελευταίο μέρος της ημέρας.
Έχουμε λοιπόν δύο συνεδρίες. Η μία θα πραγματοποιηθεί εδώ στην αίθουσα Silver, με συντονιστή τον Ζαν Μισελ, ο οποίος θα μιλήσει για την πρόληψη και την έγκαιρη διάγνωση. Και μετά έχουμε το εργαστήριο στο δεύτερο όροφο για τους φροντιστές. Θα συνεργαστούμε για να σχεδιάσουμε μια έρευνα με σκοπό να κατανοήσουμε τις ανάγκες των φροντιστών ασθενών με πνευμονική ίνωση. Σας ενθαρρύνουμε λοιπόν να συμμετάσχετε σε αυτό. Υπάρχουν ακόμα μερικές διαθέσιμες θέσεις, οπότε απολαύστε το διάλειμμα.